Γεια χαρά σε όλους. Λοιπόν, σε αυτό το σύντομο βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε με απλά υλικά που έχουμε όλοι μας στο σπίτι ένα στυλό με το οποίο θα ζωγραφίζουμε σε τάμπλετ ή κινητό. Λοιπόν, πάμε να το φτιάξουμε. Θα χρειαστούμε ένα μολύβι, μια ξυλοβογιά η οποία θα είναι καλά ξυσμένη. Στην ουσία να έχει μία μύτη, εντάξει. Λίγο βαμβάκι, όχι πάρα πολύ, σελοτέιπ και ένα ποτήρι με νερό. Λοιπόν, καλύπτουμε καλά το μολύβι μας και κολλάμε το σελοτέιπ για να το κρατάει στη θέση του. Ωραία. Λοιπόν, βρέχουμε τώρα λίγο, όχι πάρα πολύ, ίσα ίσα για να πάρω το σχήμα. Το πατάμε καλά. Βρέχουμε και πατάμε να φύγει το νερό που περισσεύει. Δεν θέλουμε πάρα πολύ. Όταν το δοκιμάσετε, κάντε κανένα δυο πειράματα, γιατί μπορεί καμιά φορά να μην κάνει καλή επαφή. Εντάξει. Θέλουμε να ακουμπάει η μύτη, να μην έχει πάρα πολύ βαμβάκι, γιατί δεν θα περνάει. Λοιπόν, βλέπετε τώρα ότι, εντάξει, δεν θέλει πολύ νερό, εντάξει, θέλει λίγο, ίσα ίσα, όπως βλέπετε. Και λειτουργεί τώρα σαν στυλό, ωραία. Και μπορείτε να ζωγραφίσετε και σε τάμπλετ και σε κινητό, γενικά σε όποια οθόνη αφής θέλετε. Αυτή τη διαδικασία θα την κάνετε, εντάξει, δεν θα μείνει, δηλαδή όταν στεγνώσει το νερό θα το ξαναβρέξετε. Ωραία. Ή όταν σταματήσει να κάνει επαφή καλή θα πρέπει να το ξαναβρέξετε. Λοιπόν, έτοιμο. Με ένα απλό μολύβι, με ένα βαμβάκι και με σελοτέιπ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε και στην καμπανίτσα και να σας έρχεται ειδοποίηση για οτιδήποτε νέο ανεβάζουμε στο κανάλι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.